Καλησπέρα μικροί εξερευνητές. Είμαι ο Γιωργάκης ο Ελεφαντάκης. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους ελέφαντες, ένα από τα πιο εντυπωσιακά ζώα του πλανήτη. Θα σου πω πολλά συναρπαστικά πράγματα για εμένα, όπως τι τρώω, πώς ζω και γιατί είμαι τόσο ξεχωριστός. Είσαι έτοιμος? Φύγαμε. Μα πόσο μεγάλος είμαι πραγματικά. Οι ελέφαντες είναι τα μεγαλύτερα χερσαία ζώα στον κόσμο, με το μέγεθος και το βάρος τους να ποικίλουν ανάλογα με το είδος. Αφρικανικός ελέφαντας είναι το μεγαλύτερο είδος. Οι ενήλικες αρσενικοί ζυγίζουν συνήθως μεταξύ 4.500 και 7.000 κιλών. Το ύψος τους στον ώμο φτάνει τα 3 έως 4 μέτρα, ενώ το συνολικό τους μήκος μπορεί να αγγίξει τα 7,5 έως 9 μέτρα. Ασιατικός ελέφαντας είναι ελαφρώς μικρότερος, με τους αρσενικούς να ζυγίζουν κατά μέσο όρο 3.500 έως 5.500 κιλά. Το ύψος τους φτάνει περίπου τα 2,7 έως 3,5 μέτρα. Νεογέννητα, ακόμη και ένα μωρό ελέφαντας είναι εντυπωσιακό, καθώς ζυγίζει από 90 έως 120 κιλά κατά τη γέννησή του. Επιπλέον, η καρδιά ενός ενήλικα ελέφαντα ζυγίζει από 12 έως 21 κιλά, ενώ μόνο το δέρμα του μπορεί να ξεπεράσει τα 900 κιλά σε βάρος. Η μαγική προβοσκίδα μου. Το ήξερες ότι η προβοσκίδα μου είναι σαν χέρι, μύτη και καλαμάκι μαζί? Έκπληκτο πρόσωπο. Άραγε γνωρίζεις πόσα πράγματα μπορώ να κάνω με την προβοσκίδα μου. Η προβοσκίδα μου είναι το πιο μαγικό εργαλείο στον κόσμο. Φαντάσου πως είναι σαν να έχω ένα χέρι, μια μύτη και ένα καλαμάκι, όλα σε ένα. Elephant. Με την προβοσκίδα μου μπορώ να κάνω απίθανα πράγματα, χρησιμοποιώ τη δύναμή μου για να σηκώνω πανίσχυρα και βαριά αντικείμενα, αλλά είμαι και τόσο προσεκτικός που μπορώ να μαζέψω ακόμα και το πιο μικροσκοπικό πραγματάκι από το έδαφος. Όταν διψάω, ρουφάω νερό και το οδηγώ στο στόμα μου, ενώ όταν ζεσταίνομαι, τη χρησιμοποιώ σαν ντουζιέρα για να ρίχνω πάνω μου δροσερό νερό ή λάσπη. Το μυστικό μου. Η προβοσκίδα μου έχει πάνω από 40.000 μύες. Γι' αυτό μπορώ να είμαι τόσο δυνατός, αλλά ταυτόχρονα τόσο απαλός και ακριβής στις κινήσεις μου. Είμαι πραγματικά ένας από τους πιο έξυπνους κατοίκους αυτού του πλανήτη και ο εγκέφαλός μου είναι ένας αληθινός θησαυρός γνώσεων. Η περιβόητη μνήμη ελέφαντα, που διαθέτω δεν είναι μύθος, αλλά το μυστικό της επιβίωσής μου. Ο εσωτερικός μου χάρτης, μπορώ να ανακαλέσω στη μνήμη μου την ακριβή τοποθεσία μιας πηγής νερού ή ενός περάσματος, ακόμη και αν έχω να τα επισκεφθώ δεκαετίες. Αυτό με βοηθά να οδηγώ την οικογένειά μου με ασφάλεια μέσα από δύσβατα μονοπάτια. Πρόσωπα και φιλίες. Δεν ξεχνώ ποτέ όποιον έχω γνωρίσει. Αναγνωρίζω τους φίλους μου από την Αγέλη, αλλά και ελέφαντες από άλλες ομάδες, ακόμη και αν έχουν περάσει χρόνια από την τελευταία μας συνάντηση. Η καρδιά μου. Δεν έχω μόνο μυαλό, έχω και βαθιά συναισθήματα. Νιώθω ειλικρινή χαρά όταν συναντώ αγαπημένα μου πρόσωπα, αλλά και βαθιά θλίψη όταν χάνω κάποιο μέλος της οικογένειάς μου, μένοντας δίπλα του για να το αποχαιρετήσω. Είμαι ένας σοφός γίγαντας που καταλαβαίνει, θυμάται και αγαπά με έναν τρόπο που λίγα πλάσματα στον κόσμο μπορούν. Οι ελέφαντες δίνουν μεγάλη σημασία στην οικογένεια. Ζουν σε ομάδες που ονομάζονται αγέλες, όπου όλα τα μέλη φροντίζουν το ένα το άλλο. Τα μικρά ελεφαντάκια παίζουν και μαθαίνουν μέσα στην ασφάλεια της αγέλης. Νιώθουν προστασία από τους μεγαλύτερους ελέφαντες. Όταν ένα μικρό ελεφαντάκι αντιμετωπίζει κάποια δυσκολία, όπως να πέσει ή να φοβηθεί, τα υπόλοιπα μέλη της αγέλης πέφτουν να το βοηθήσουν και να το παρηγορήσουν. Θα με βρεις στα πιο ζεστά μέρη του κόσμου, καθώς το σπίτι μου βρίσκεται στις αχανείς σαβάνες και τα δάση της Αφρικής, αλλά και στις τροπικές ζούγκλες της Ασίας. Λατρεύω τη φύση και την ελευθερία, και για να συντηρήσω το τεράστιο σώμα μου, χρειάζομαι απίστευτες ποσότητες ενέργειας. Η διατροφή μου είναι αποκλειστικά φυτοφαγική και το μενού μου περιλαμβάνει πράσινα φύλλα και φρέσκα χόρτα που βρίσκω γύρω μου, ζουμερά φρούτα, που είναι το αγαπημένο μου κέρασμα, φλοιούς δέντρων και κλαδιά, που τα κόβω με τη δυνατή μου προβοσκίδα. Επειδή είμαι τόσο μεγάλος, περνώ το μεγαλύτερο μέρος της ημέρας μου, έως και 16 με 18 ώρες, τρώγοντας. Μπορώ να καταναλώσω ακόμα και 150 με 200 κιλά τροφή σε μία μόνο μέρα, αφού το σώμα μου απαιτεί συνεχώς καύσιμα, για να παραμένω δυνατός και υγιής. Θέλω να σου πω κάτι πολύ σημαντικό πριν σε αποχαιρετήσω. Παρόλο που είμαι τόσο μεγάλος και δυνατός, η αλήθεια είναι ότι εγώ και η οικογένειά μου χρειαζόμαστε τη δική σου βοήθεια. Σήμερα, πολλοί από εμάς κινδυνεύουμε επειδή το σπίτι μας στη φύση μικραίνει ή επειδή κάποιοι δεν μας συμπεριφέρονται με αγάπη. Γι' αυτό, σε παρακαλώ, να προστατεύεις όλα τα ζώα, μικρά και μεγάλα, γιατί το καθένα έχει το δικό του ρόλο στον κόσμο μας. Να φροντίζεις τη φύση, τα δάση και τα δέντρα, γιατί εκεί είναι το σπίτι μου και η τροφή μου. Να αγαπάς τον πλανήτη μας, γιατί είναι το μοναδικό σπίτι που έχουμε όλοι μαζί. Όταν προσέχουμε τη γη,
Δίνει σε εμένα και σε όλα τα ζώα την ευκαιρία να ζούμε χαρούμενα και ασφαλή. Αν γίνεις εσύ ο προστάτης της φύσης, ο κόσμος μας θα γίνει πιο όμορφος για όλους. Λοιπόν, είμαι ο Γιωργάκης ο Ελεφαντάκης και χάρηκα πολύ που έμεινες μέχρι το τέλος και έμαθες όλες αυτές τις απίθανες πληροφορίες για εμάς τους ελέφαντες. Θα χαρώ να τα πούμε ξανά στο επόμενο βίντεο. Μην σταμάτε την εξερεύνηση, μικροί εξερευνητές.